Σάββατο 25 Απριλίου 2026. Βρισκόμαστε στο Λεβίδι Αρκαδίας. Σε αυτό το όμορφο χωριό του Μενάλου, πριν 205 χρόνια και συγκεκριμένα στις 14 Απριλίου του 1821, δόθηκε η πρώτη νικηφόρα μάχη των Ελλήνων επαναστατών κατά των Τούρκων κατακτητών. Η ηρωική μορφή αυτής της μάχης ήταν ο αναγνώστης Τριφτόμπολας, ο οποίος σκοτώθηκε σε αυτή τη μάχη. Προς τιμήν των Ελλήνων αγωνιστών που πολέμησαν η Εννέα πριν 205 χρόνια, θα διεξαχθούν 3 αγώνες. Ο πρώτος αγώνας των 10 χιλιόμετρων, ο δεύτερος αγώνας των 5 χιλιόμετρων και ο τρίτος αγώνας των 1000 μέτρων για παιδιά. Η εκκίνηση του αγώνα έγινε στο κάτω μέρος της πλατείας του Λεβιδίου. Εκεί πήραμε αριθμό, συναντήσαμε γνωστούς και φίλους και σιγά σιγά αρχίσαμε να ετοιμαζόμαστε. Λόγω της μορφολογίας του εδάφους, το χωριό όπως είπαμε είναι στους πρόποδες του Μενάλου, από την εκκίνηση μέχρι και το τρίτο χιλιόμετρο η διαδρομή είναι έντονα κατηφορική. Στο τρίτο χιλιόμετρο στρίβουμε αριστερά και γίνεται χωματόδρομος. Μέχρι το 5ο χιλιόμετρο που συνεχίζει ο χωματόδρομος η διαδρομή είναι ελαφρώς ανηφορική. Φτάνοντας στο 5ο χιλιόμετρο στρίβουμε αριστερά σε μια έντονα ανηφορική διαδρομή μέχρι το 8,5 χιλιόμετρο. Εκεί γύρω στο 8,5 χιλιόμετρο είναι η στιγμή που έχουμε μπει πια στο χωριό και γίνεται η διαδρομή πια ασφάλτινη και μέσα στο χωριό έχει ένα μικρό τμήμα ανηφορικό και μετά το 8,5 γίνεται κατηφορικό μέχρι τον τερματισμό. Γεια χαρά παιδιά. Γεια σου φίλε. Παρόλο που μελετώντας τη διαδρομή από δορυφορικές εικόνες και γνωρίζοντας ότι ένα κομμάτι του είναι ασφάλτινο και ένα μεγάλο κομμάτι του είναι χωμάτινο και ανηφορικό, η απειρία μου δεν μου έδινε τη δυνατότητα να καταστρώσω ένα πλάνο για τον αγώνα. Επέλεξα λοιπόν να κινηθώ όσο μπορούσα κοντά στον ρυθμό των πρώτων αθλητών, ελπίζοντας ότι η φυσική μου κατάσταση θα ήταν τέτοια ώστε να βγάλω όλο τον αγώνα χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Και επειδή η καλή ημέρα φαίνεται από το πρωί, ήδη από την προθέρμανση κατάλαβα ότι δεν ήμουνα σε καλή μέρα. Με δεδομένο ότι έχω λιγότερο από 2 χρόνια που προπονούμε για δρομικούς αγώνες και με περιορισμένες προπονήσεις λόγω επαγγελματικών ή οικογενειακών υποχρεώσεων, η καρδιά μου έχει κρίση ταυτότητας. Θεωρεί ότι κατοικεί σε σώμα κολυμπρί και όχι σε ένα ανθρώπινο σώμα. Γι' αυτό και ανεβάζει τρελούς παλμούς. Και αυτό φάνηκε από τα πρώτα μέτρα του συγκεκριμένου αγώνα. Μέχρι αυτό το σημείο απολαύσαμε την ταχύτητα που μας έδινε η κατηφόρα
τον υπέροχο καιρό και την θέα στον κάμπο του Λεβιδίου. Ευθεία μπροστά μας, ο λόφος που βλέπουμε είναι ο λόφος του Ορχομενού που φιλοξενεί το αρχαίο θέατρο του Ορχομενού. Ξέροντας ότι σε πολύ λίγο στρίβουμε αριστερά και μπαίνουμε στο χωματόδρομο και μετά ακολουθεί ένα δύσκολο κομμάτι ανηφορικό, προσπάθησα να κρατήσω όσο μπορούσα περισσότερες δυνάμεις, κόβοντας λίγο ρυθμό, αλλά αυτό δεν αρκούσε. Από αυτό το σημείο μας προέκυψε ένα επιπλέον πρόβλημα. Το νερό. Ριάκια νερού που κατέβαιναν από την πλαγιά σε όλη τη διαδρομή από εδώ και πέρα. Με αποτέλεσμα να κάνουμε σλάλομ, ιδίως στο ανηφορικό κομμάτι, προσπαθώντας να αποφύγουμε το νερό. Αυτό το κομμάτι της διαδρομής οι διοργανωτές θα πρέπει μάλλον για του χρόνου να το ξανακοιτάξουν. Στρίβοντας αριστερά στο 5ο χιλιόμετρο και πιάνοντας το ανηφορικό κομμάτι, διαπιστώσαμε το πρόβλημα με το νερό στο χωματόδρομο γίνεται πολύ πιο έντονο. Με τους παλμούς μου κοντά στο 180 ή και παραπάνω από το 180 και την κούραση να συσσωρεύεται σιγά σιγά, άρχισαν κάποιοι πιο γρήγοροι, πιο δυνατοί αθλητές και σίγουρα νεότεροι να με προσπερνούν. Και αυτά τα παλιόπαιδα είδουν έναν μεγάλον άνθρωπο να τρέχει, αμέσως να το σπάσουν. Πού οδηγούμεθα? Παιδιά, χάλια, γεράματα. Πόσο είσαι, ρε? 57. Ο νεαρός ήταν 28 και δεν είχε πει την τελευταία του λέξη ακόμα. Είμαστε ήδη στο 7,5 περίπου χιλιόμετρο και αλλάζοντας το οδόστρωμα με άσφαλτο μπαίνουμε σιγά σιγά στο Λεβίδι. Γεια χαρά! Τα βελάκια μας οδηγούν στο επάνω μέρος του Λεβιδίου, άρα ακόμα έχουμε κάποιες ανηφόρες και στο τελευταίο χιλιόμετρο του αγώνα θα έχουμε κατηφόρα. Ξέρεις από Βέσπα? Καλά. Σε αυτό το σημείο είπα να μαστιγώσω τα άλογα, δηλαδή να επιταχύνω. Απλά δεν υπήρχαν πουθενά άλογα.
Μπράβο Λεβέντη. Τα 28 χρόνια που λέγαμε. Και για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, η όποια ταχύτητα είχα στο τελειώμα του αγώνα, αυτή οφείλονταν μόνο στο ότι βοήθησε η κατηφόρα. Τίποτα άλλο. Γιάννη! Έλα, Λίκο! Γιάννη, έλα, στρίψτε το τιμόνι. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια. Να είσαι καλά. Η αλήθεια είναι ότι κουράζουν την εξτρά. Δεν προλαβαίνουν να πάρουν ανάσα. Ευχαριστώ κοριτσιά. Πού είναι, θα τρέξει. Θα τρέξει ο φίλος. Ναι. Ναι. Και το Δημοτρίπολης και την Περιφέρεια Πελοποννήσου. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Καθώς και όλοι οι υποστηρικτές. Να πούμε τώρα και λίγα λόγια και για τους εθελοντές. Γιατί ωραία τα λέτε. Μπράβο σου Γιάννη. Μπράβο, κορίτσια, Ρε, και τους συγχαρητήρια. δύο δεν σας- Συγχαρητήρια. Μόνο στο πουλιολιά πρόλαβα. Μιλάμε για πολύ γκρεμίλα, Στόπα. Διέμενα. Ωρε γαμώτο. Ναι, εδώ. Και όλοι οι οποίοι συμμετέχουν, είτε τρέχονται, είτε κάνονται άλλες εργασίες. Το καλό είναι μια παραγγελιά. Αυτό θα φέρουμε κι άλλο κόσμο. Ωραίο, έτσι, πακετάκι καλό, μπράβο, συγχαρητήρια. Τέτοιο παγωτό έχω για να Έχουμε και την καμπάνα του Μένω εδώ πέρα μόνιμα και δραστηριοποιούμε εδώ. Με όραμα, με διάθεση, με πολύ όρεξη και όλα αυτά δεν γίνονται μόνο από ένα άτομο. Πρόκειται μια κοινωνική δουλειά. Θέλω να επιστρέψω και μένω εδώ και ελπίζω και στο επόμενο. Ένα πλάσιο ευχαριστώ για τη συμμετοχή των δρομέων Απολίνας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 4, 3, 2, 1. Όπου κοιτάω, κοιτάω κάτι. Έτσι, με όρεξη, με ζωή. Έτσι είναι τα νιάτα, όρεξη και ζωή. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Έρχεται. Πού είναι ο δικός σου? Άλλο δικό σου. Μπράβο Θανουλάκο. Μπράβο, μπράβο τα παιδιά, μπράβο. Ωραίος. 1000 μέτρα έχεις, 1000 μέτρα τα παιδιά. Μπράβο σου Λεβέντη μου. Και εδώ καμαρώνω το γιο μου στον πρώτο του αγώνα. Μπράβο τα παιδιά, να ρωτήσουμε εδώ και έναν από τους νεαρούς αρκητές. Έλα εδώ φίλε μου, καλέ μου φίλε, να μου πεις το όνομά σου. Σάνος Λιβερόπουλος. Πώς τον είδες στον αγώνα? Καλά ήταν. Μπράβο, δεν σε βλέπω πολύ αχνιασμένο, αυτό είναι καλό. Είσαι δυνατός, σε καλή κατάσταση. Μπράβο και φάνηκε, είσαι ένας πρώτος. Άρα μια ανάσα πόσο χρόνο είσαι? 10 χρονών. Ρε παιδιά, 10 χρονών και 3 μετροκές. Έτσι για πλάκα. Μπράβο Θάνο μου. Μπράβο Λεβέντη μου. Μπράβο Θάνο. Ας το σαν φυλάκι ρε. Φανταστικός. Έχουν και κι άλλα παιδάκια. Το σου αγώνας, Θάνο. Είδατε πόσο ωραίο είναι για τα παιδιά. Είναι Σου άρεσε? Ωραίο ήταν, Είναι μια διασκέδαση, είναι μια συνέντευξη. Όσον ο κλέφτης ζωντανός, τούτο δεν προσκυνάει. Κι αν πέσει το κεφάλι του, δεν παίρνει σε τανάρι.